Σήμερα δοκιμάζουμε κοτόπουλο με ρύζι και κάρι από το Βασιλόπουλο με την υπογραφή του Άκη Πετρετζίκη. Από ό,τι βλέπω θέλει 4 λεπτά ζέσταμα στο μικροκυμάτων ή 30 με 35 λεπτά στο φούρνο. Από συστατικά έχει ρύζι και κοτόπουλο φυσικά, ζωμό λαχανικών, κάποια βαχρικά και κάποια συντηρητικά, που όπως έχουμε πει σε άλλο βίντεο, στη σωστή ποσότητα και συχνότητα είναι ok. Φυτικά έλαια από ό,τι βλέπω, φοινικέλαιο και ηλιέλαιο, ενώ στο προηγούμενο βίντεο με τη τσπούρα είχαμε ελαιόλαδο. 500 θερμίδες αναμερίδα, αν και δεν έχει τόση σημασία, μιας και αυτό που τρώμε στην ουσία δεν είναι θερμίδες αλλά θρεπτικά συστατικά. Πολύ καλή αναλογία θρεπτικών συστατικών, πρωτεϊνών, υδατανθράκων και λιπαρών. Συγκεκριμένα έχουμε 9,5 γραμμάρια λιπαρών, 57,9 γραμμάρια υδατανθράκων και 43,7 γραμμάρια πρωτεΐνης. Και έχει και 4,5 γραμμάρια φυτικών ινών. Μυρίζει πολύ ωραία, φαίνεται και ωραίο στην όψη, οπότε το μόνο που μένει είναι να το δοκιμάσουμε. Πολύ νόστιμο, το κάρι του δίνει την αίσθηση του Ινδικού για όσους αρέσει αυτή η κουζίνα. Το κοτόπουλο και το ρύζι είναι καλά μαγειρεμένα και η υφή τους είναι πολύ καλή. Το μόνο που μένει είναι να προσθέσουμε και τα λαχανικά μας για να κάνουμε την τριάδα. Βαθμολογία. Αν ήταν λίγο λιγότερο αλμυρό και είχε και ελαιόλαδο που είναι λίγο πιο θρεπτικό, θα το έβαζα 10 στα 10. Τώρα θα πάρει ένα 8 στα 10.